Γεια σας παιδιά, Σάββας εδώ. Πριν λίγο ανέβασα ένα βιντεάκι, ένα short, ότι έβρεχε πάρα πολύ στο Μοσούλ και τέτοια. Παιδιά, για όσους δεν με ξέρετε, για όσους είναι αυτό εδώ το κανάλι που λέει Πάνος Den Team 480. Ναι, αυτό είναι το άλλο μου κανάλι, απλά μου σβήστηκε και αυτό είναι το καινούριο μου. Θα σας το δείξω τώρα. Αυτό εδώ είναι. Απλά ανεβαίνει το βίντεο από πριν. Αυτό εδώ είναι, παιδιά. Σας παρακαλώ, είμαστε πολύ κοντά, γιατί τις 10 πάρα πολύ κοντά. Ναι, αυτό είναι το νέο κανάλι. Ο στόχος μας είναι 100, αλλά δεν νομίζω ότι θα φτάσουμε μέχρι τον Ιανουάριο που λέω εδώ. Έχουμε ήδη 2.000 προβολές, αλλά δεν είναι πάρα πολλές παιδιά. Πάμε, σας παρακαλώ. Καλά, αυτό είναι πολύ αστείο. Εντάξει, σιγά το αστείο. Οπα. Ναι, αυτό δεν είναι τόσο αστείο που το ανέβασα. Αυτά, εντάξει παιδιά, απλά σας παρακαλώ παιδιά, πάμε όλοι ένα subscribe και ένα like, πάμε. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο, γεια. Θα τα πούμε στο Σάββατο στο βίντεο.